Γεια σου φίλε μου καλέ. Σήμερα θα σου πω ένα παραμύθι για ένα υπέροχο βατραχάκι, τον Τζότζο. Αλλά προτού ξεκινήσω να σου λέω την ιστορία του, θέλω να μοιραστώ μαζί σου 2 μυστικά από το μαγικό μου βιβλίο. Εσύ το ήξερες ότι χάρη στα μεγάλα μάτια τους οι βάτραχοι έχουν εξαιρετική νυχτερινή όραση και μπορούν να δουν τα πάντα σχεδόν στο σκοτάδι? Θες και το δεύτερο μυστικό από το μαγικό μου βιβλίο? Λοιπόν, οι βάτραχοι μπορούν να πιούν νερό με το δέρμα τους. Το ήξερες? Ναι, δεν χρειάζονται το στόμα για να πιούν. Το δέρμα τους είναι τόσο απορροφητικό που ρουφούν το νερό σαν να το αγκαλιάζουν. Πάμε τώρα στην ιστορία μας. Ο Τζότζος και η φωλιά της καταιγίδας. Κάποτε, σε ένα καταπράσινο δάσος γεμάτο ήχους και όμορφες μυρωδιές, ζούσε ένα μικρό βατραχάκι, ο Τζότζος. Ο Τζότζος δεν ήταν σαν τους άλλους βατράχους. Δεν του άρεσαν οι λακκούβες, ούτε τα τραγούδια της βροχής. Έτσι, κάθε φορά που τα σύννεφα πύκνωναν και ο ουρανός σκοτίνιαζε, η καρδιά του σφιγγόταν. Οι αστραπές τον τρόμαζαν. Οι βροντές τον έκαναν να τρέμει. Και η βροχή του φαινόταν σαν κάτι που τον κυνηγά. Μία μέρα ξέσπασε μεγάλη καταιγίδα στο δάσος. Οι άλλοι βάτραχοι χοροπηδούσαν χαρούμενοι μέσα στις λακκούβες, τραγουδώντας και παίζοντας με τις σταγόνες. Μα ο Τζότζος κρύφτηκε κάτω από ένα φύλλο και έκλεισε τα μάτια του. «Μα γιατί φοβάμαι τόσο πολύ? Θα ήθελα κι εγώ να παίξω στη βροχή όπως τα άλλα βατραχάκια, αλλά τρέμω στην ιδέα», σκέφτηκε. Ήξερε μόνο ότι ήθελε να εξαφανιστεί. Τότε εμφανίστηκε η γιαγιά του δάσους, η Λέλα. Η Λέλα ήταν μια καλόκαρδη χελώνα που βοηθούσε όσους είχαν ανάγκη. Κρατούσε ένα μικρό φανάρι που μέσα του ξεχύλιζε το φως. «Δεν χρειάζεται να αγαπήσεις την καταιγίδα, Τζότζο, αρκεί να της δώσεις χώρο να περάσει». Η Λέλα του έδειξε πώς να φτιάξει μια φωλιά ασφάλειας, ένα μέρος με φύλλα, πετρούλες και ένα μικρό φως που ανάβει μόνο όταν φοβάται. Έτσι, ο Τζότζος κατάφερε και έφτιαξε τη μαγική φωλίτσα του με τη βοήθεια της Λέλας, φτιαγμένη από φύλλα που αλλάζουν χρώμα ανάλογα με το συναίσθημα. Όταν ο Τζότζος φοβάται, γίνονται βαθύ μπλε και όταν ηρεμεί, γίνονται χρυσοπράσινα. Εκεί μπορούσε να κάθεται για ώρες, να ακούει τη βροχή χωρίς να την πολεμά, να διαβάζει παραμυθάκια με τους αγαπημένους του ήρωες και να λέει σιγανά «Είμαι εδώ, ο φόβος μου χωράει». Ο Τζότζος άρχισε να πηγαίνει στη φωλιά του κάθε φορά που άκουγε βροντές. Δεν προσπαθούσε να γίνει γενναίος, απλώς καθόταν εκεί, ήσυχα. Και σιγά σιγά η βροχή άρχισε να του μοιάζει με μουσική. Του άρεσε η μυρωδιά του φρεσκοποτισμένου από τη βροχή γρασιδιού. Οι αστραπές έγιναν φως που δεν τον κυνηγούσε και οι βροντές έγιναν ο παλμός της γης. Και η φωλιά του έγινε φάρος για κάθε μικρό πλάσμα που φοβόταν τις καταιγίδες. Δεν ήταν πια μόνος, είχε τη Λέλα, τη φωλιά του και την καρδιά του που ήξερε πια να χωρά τον φόβο. Και όταν η καταιγίδα περνούσε, ο Τζότζος έβγαινε έξω και χοροπηδούσε στις λακκούβες με τα άλλα βατραχάκια. Έτσι ο φόβος του δεν το κρατούσε πίσω. Κάθε φορά που έβρεχε, ο Τζότζος πλέον θυμόταν πως η ασφάλεια δεν είναι απουσία φόβου, είναι παρουσία αγάπης. Και ζήσαν αυτοί καλά, με φως στη φωλιά τους και βροχή στην καρδιά τους. Αγαπητέ γονέα, ο φόβος δεν είναι αδυναμία,
είναι ανάγκη για σύνδεση και κάθε παιδί που φοβάται μπορεί να φτιάξει τη δική του φωλιά, όχι για να κρυφτεί, αλλά για να ξεκουράσει την αγωνία του. Αν το παιδί σου φοβάται τη βροχή, τις αστραπές, το σκοτάδι ή άλλες εσωτερικές του καταιγίδες, το ηχητικό τελετουργικό, η φωλιά του φωτός, είναι μια αγκαλιά που χωρά τον φόβο. Μάθε πώς να το ακούς χωρίς να το διορθώνεις, να αγκαλιάζεις χωρίς να πιέζεις και να γίνεσαι το ασφαλές λιμάνι όπου το παιδί μπορεί να ξεκουράσει την αγωνία του. Στην περιγραφή του βίντεο από κάτω θα βρεις το σύνδεσμο για να αποκτήσεις το αρχείο αυτό το ακουστικό που έχω δημιουργήσει. Είναι μια ιεροτελεστία ασφάλειας, σύνδεσης και ενσυναίσθησης. Να θυμάσαι, αν ο Τζότζος φοβήθηκε, δεν είναι επειδή ήταν αδύναμος. Είναι επειδή ένιωσε μόνος μέσα σε κάτι μεγάλο, σε κάτι άγνωστο. Κάθε παιδί έχει μια φωλιά του φωτός μέσα του, αλλά χρειάζεται εσένα για να την ανακαλύψει. Όταν το παιδί σου τρέμει, μη βιαστείς να το ηρεμήσεις. Κάθισε μαζί του και ρώτα το. Πώς μοιάζει ο φόβος σου? Τι χρώμα έχει? Πού τον νιώθεις στο σώμα σου? Εσύ είσαι η Λέλα του, η Σοφή Χελονίτσα. Δεν χρειάζεται να έχεις όλες τις απαντήσεις, αρκεί να είσαι εκεί, με φως και εμπιστοσύνη.